Όλοι πάστε με. Λέει, όλοι πάστε με. Πάσου. Δεύτερο. Αγοράζεις. Αγοράζεις κούπες. Αγοράζεις κούπες. Μία θα σου πάω. Κάτσε μαλακά. Κάτσε μαλακά. Αυτά φύλλα. Σαρδανάπολος είσαι μαλακά. Πες. Είμαι Σαρδανάπολος. Μία κούπα δεν έχω. Έχεις κούπες καπό. Μπαστούνια καπό. Αν το 10 μπαστούνια καπό. Ένα ξερογιάρι. Καπό. Αν το 10 μπαστούνια καπό. 6 κούπες. YouTube. Μαλάκα δεν κάνουμε διαπαιδαγώγηση εδώ μία ώρα με τα μωρά και εσύ τώρα μου το κάνεις ανάποδα. Κάποια φύλλα εδώ. Θα βγάλω αύριο αναγύριση να σου. Αναγύριση Σαρδανάπολος. Κατευθείαν.